Ω Θεέ μου, τι έφτιαξα πάλι? Σαξούκα με φέτα. Λοιπόν, θα βάλετε λίγο λάδι σε ένα μαντεμένιο τηγάνι και θα σοτάρετε πρώτα τα κρεμμύδια. Όταν καραμελώσουν όπως σας δείχνω, θα προσθέσετε την πιπεριά κομμένη σε κύβους. Η σαξούκα είναι τέλεια ιδέα για πρωινό. Επίσης, υποτίθεται πρέπει να είναι καυτερή, αλλά εμένα δεν μου αρέσουν τα καυτερά, έτσι δεν έβαλα τσίλι. Ύστερα θα σοτάρετε μαζί και φρέσκες ντομάτες. Αν δεν κάνω λάθος, η σαξούκα έχει προέλευση από την Βόρεια Αφρική. Προσθέστε και λίγο πολτοποιημένο σκόρδο και τζίντζερ. Σοτάρετε μέχρι να καραμελώσουν όλα τα υλικά. Στη συνέχεια θα ρίξετε χυμό ντομάτας. Ανακατέψτε. Πέστε μου στα σχόλια ποια ήταν η πρώτη συνταγή που φτιάξατε στη ζωή σας. Ρίξτε λίγο νερό και αφήστε να κοχλάσει σε χαμηλή φωτιά. Κάντε ένα καλό ανακάτεμα. Βάλτε τα μπαχαρικά σας. Αμέσως βάλτε το καπάκι και αφήστε να κοχλάσει. Στα ελληνικά αυτή τη συνταγή θα τη λέγαμε ουσιαστικά ή στραπατσάδα ή καγιανά. Όταν δέσει η σάλτσα, τοποθετήστε προσεκτικά τα αυγά. Θυμάμαι που με έστελνε η γιαγιά μου στο κοτέτσι να μαζέψω τα αυγά. Τι ωραίες αναμνήσεις. Εσείς στο χωριό σας είχατε κοτέτσι? Καλύψτε με το καπάκι και σιγοβράστε σε χαμηλή φωτιά μέχρι να ψηθούν τα αυγά. Έτοιμο! Ρίξτε μερικά φύλλα βασιλικού. Γκαρνίρετε από πάνω με θρηματισμένη φέτα. Η αυθεντική συνταγή της σαξούκα δεν εμπεριέχει τυρί φέτα. Είναι μια παραλλαγή που για κάποιο λόγο εξελίχθηκε σαν ιδέα στην Μεσόγειο. Εγώ έριξα και ψιλοκομμένο κόλιανδρο. Δεν υπάρχει πιο τέλειο φαγητό. Βουτήξτε μέσα το ψωμάκι και απολαύστε. Αν έχετε ιδέες που θα θέλατε να φτιάξω, πείτε μου. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε η συνταγή. Μην μου πείτε ότι δεν θα τη φτιάξετε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.